Μίλα, ναι. Πάμε. Ναι, Κουτέλης. Κουρτέλης Βίκτορας, Hudden Throwdown 2024, Scale, κατηγορία, Pod 2. Εσύ, έλα. Πίστε. Πέντε τελεία. Λάκ, κάτω μία. Από την αρχή, 1,5. Πάμε. Ένα. Καλημέρα. Κατάλαβες. Το 5 δείξε, το 5 δείξε. Εδώ 5. Και τώρα βάλτε το βαθυλό στο 5 λίγο πάνω. Έλα. Εδώ, ένα. Πέρα. Ένα. 6. Είκοσι, 10, 20. Πάνω, πες λίγο στον Αντώνη το πρόγραμμα, ρε. Κάθε 2 λεπτά, είναι κάθε 2 λεπτά όλα. Έτοιμος, το Αντώνη. Ναι, έτοιμος. Εκεί ξεκινάς. Έτοιμος. Σε 10. Πέντε. 3, 2, 1, πάμε. Ένα. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Μπράβο, το αφήνεις. Πας 24 deadlift. 1, 2, 3, 4, παρακάτω, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, μαλακά, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 12 chest to bar, 12. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Φύγε. Πιάσε. Ένα. Ωραίος, πάμε. 2. 3. 4. 5. Ωραίος, πάμε. Πιο γρήγορα. 6. 7. Τελευταίο. Και πάει και 8 γόλγο. 8 και 8 γόλγο. Μπράβο. 1. Μπράβο ρε. 2. Φεύγει κατευθείαν, μην κάνεις παύση. Με το που φτάνεις κάτω φεύγεις. 4. Πάμε, μην χάνουμε χρόνο εκεί.
Μπράβο. Αλλά 2 είναι. Τελευταίο. Μπροστά, άκουμα στήθος γρήγορα. Χέρια. Μπράβο. Πάμε για 10 chest bar. Πάμε τώρα. 10. Πιάσε βαθιά το grip. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πλώτσε καλά. 7, 8, 9, 10. 8 farmers. Ωραίος, έχεις πάει πολύ καλά. Πάμε. Στα 4 λεπτά είμαστε. 1. Πάμε. 2. Πάμε αγόρι μου. 3. 4. 5. 6, άλλα 2. 7, τελευταίο. Μπράβο. 12 hang snatch κάθε χέρι. Deadlift και ξεκινάς. Πάμε. Deadlift. Φύγε. 1. Μπράβο, παίρνει καλή φόρα μέσα. 2. Άνοιγε την παλάμη πάνω. 3. Άνοιγε τα δάχτυλα πάνω να αποφορτώσει τον grip. Μπράβο. 5. Μην το σφίγγεις τον grip πάνω, να χαλαρώσεις το πύχης πάνω. Πάμε. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Αλλάζεις χέρι και φεύγεις. Μου τη φτιάχνεις αυτή με 60. 1. Εφτά. 8. Πάμε. 9. 10. Τελευταία 2. 11. Τελευταίο. 12. Πιάσε κατευθείαν το μονόζυγο. Πάμε. Κατευθείαν το μονόζυγο. Πιάσε το 8 είναι. 8 chest είναι. Πάμε. 1. 2. Κλώτσα δυνατά σε όλα. 3. 4. 5. 1. 3. Πάμε άλλα 3. 6, 7, 8. 6, 0, 8. Πήγε 20 δεύτερα και κάτω,